Αυτός είναι ο Ευστράτιος καιρός που γεννήθηκε από τις ακτίνες του ήλιου και τα σύννεφα του ουρανού. Ζει στη Λιλανθούπολη, μια πόλη πολύ μακριά από τη δική μας. Εκεί όλα τα λουλούδια έχουν ένα όμορφο μοβ χρώμα και στην πόλη δίνει ζωή ο Φωτανθός, ένα άνθος που κάθε μέρα φωτίζει δυνατά και δίνει ζωή και ενέργεια σε όλους τους κατοίκους της πόλης. Ώσπου μια μέρα ο Κρέανθος, ο κακός μάγος της πόλης, που το μόνο που ήθελε ήταν να φέρει τη δυστυχία στη Λιλανθούπολη, κρυφά από όλους πήγε και έριξε το σκοτεινό του φίλτρο στο Φωτανθό. Τότε το φως του Φωτανθού με μιας έσβησε. Ένας δυνατός θόρυβος ακούστηκε και όλη η πόλη άρχισε να μεταμορφώνεται. Τα όμορφα λιβάδια άρχιζαν να πεθαίνουν. Οι κάτοικοι, τρομαγμένοι και πανικόβλητοι, έβλεπαν την πόλη τους να καταστρέφεται. Το μόνο που σκέφτηκαν ήταν να πάνε να βρούνε την νεράιδα του μέλλοντος. Μόνο αυτή θα μπορούσε να τους βοηθήσει να βρουν έναν τρόπο να σώσουν τη Λιλανθούπολη. Έτσι κι έκαναν. Ο Φωτανθός πεθαίνει. Ο Κρέανθος έσβησε το φως του και ο μόνος τρόπος να σώσουμε τη Λιλανθούπολη είναι να φτιάξουμε το φίλτρο της ζωής, είπε η νεράιδα του μέλλοντος. «Και τι πρέπει να κάνουμε, νεράιδα του μέλλοντος?» ρώτησε ο Ευστράτιος καιρός. «Εσύ, Ευστράτιε, που είσαι γεννημένος από τον ήλιο και τον ουρανό, πρέπει να ταξιδέψεις τις εποχές του χρόνου. Κάθε εποχή θα σου δώσει από ένα μαγεμένο καρπό. Αυτοί οι καρποί πρέπει να ενωθούν μαζί και πριν τα πέταλα του Φωτανθού πέσουνε όλα, πρέπει να βάλεις τους καρπούς των εποχών στις ρίζες του Φωτανθού. Πρέπει όμως να βιαστείς, γιατί το φθινόπωρο έχει ήδη φτάσει και πρέπει να προλάβεις να πάρεις το φθινοπορεινό καρπό. Θυμήσου όμως, σε κάθε εποχή, εκτός από το μαγεμένο καρπό, πρέπει να βρεις και το μαγικό ξόρκι που θα σε οδηγήσει στην επόμενη εποχή. Καλή σου τύχη». Έτσι ο Ευστράτιος, χωρίς να χάσει άλλο χρόνο, ξεκίνησε για το ταξίδι του.